Τι παίχτηκε ρε μαλάκα, πώς έπεσε? Κάτσε, κοίτα το. Τι κάνει ρε μαλάκα? Κάθεται και το κοιτάει. Ρε τρέξε ρε μπρο ρε. Ριπ. Ρο 6 είχαμε. Για πάμε λίγο να δούμε τι όμορφα πράγματα σηκώνουν οι δίτροχοι στο ίντερνετ. Τα κατορθώματα της κουλής φυλής. Και πρώτο. Nice fight. Thank you. Can I get your number? Put your helmet first. Ρρρ. Really? Η χιλόπιτα. Είναι full στημένο, αλλά είναι ωραίο. Επίσης, ρε, σταματήστε να τραβάτε vertical τα βίντεο. Κάντε τα horizontal να μπορούμε να τα βλέπουμε κανονικά. Επόμενο. Βροχερούλης. Ταιριάζει με τη φασούλα εδώ. Ρε μπρο, το αμαξάκι εδώ προσπέρασε λεωφορείο σταματημένο. Δεν περιμένει τον κάθε ραζέζ ότι θα του κάνει σφίνα από τα δεξιά. Επίσης η κόρνα αντί για ελιγμό εμένα μου λέει πολλά. Για να δω, έχει κι άλλο. Έχει κι άλλο, για να δούμε. Παρόμοιο κυνηγό, λεωφορείο από δεξιά. Και ναι. Ίδιος κυνηγό. Όχημα προσπερνάει λεωφορείο σε δύο λεωρίδες. Όταν το προσπερνάει στο λεωφορείο, λες δεξιά είναι κενό, θα μπω. Πάει ο ραζές και ξαναχώνεται τώρα από εκεί πέρα. Και δεν είναι ότι έγινε κανένα σοβαρό σκηνικό εδώ, αλλά δεν γίνεται ρε μπρο να χαλάσει τη μέρα όλων των υπολείπων, ξέρω εγώ. Επειδή είσαι κουλομάρια εντελώς εσύ. Τώρα αυτό δεν πάει στο βίντεο, αυτό πάει γενικότερα. Σ' όσοι οδηγούν έτσι μόνο από σφίνα σε σφίνα μόνο. Τραγικούλης. Copyright. Copyright strike. «90 σε μονή λωρίδα με γκρεμό στα αριστερά». Ωραίος. Οκ, ξεβράκωδη και δύο πάνω. Ο τύπος είχε την κόμενα πίσω και την έχωνε με 90%, ξέρω εγώ, σε γκρεμούς. Πάλι καλά δεν χτυπήσανε, αλλά... CBR F4. Ανύπαρκτα φρένα. 170-180 σε ζώνη των 50 τώρα και για κλάσματα του δευτερολέπτου δεν έγινε κοιμάς. Φουλ τυχερός ο φίλος εδώ. Και μου θυμίζει το φίλο μου τον Ιωνα γιατί είχε ίδιο μηχανάκι κάποτε. Δεν ήταν τόσο τυχερός αυτός. Oh my god, ναι. Μπρο, άγιο. Δεύτερος ραζέζ εδώ. Το κάψαμε το κόκκινο ραζέζ. Ό,τι πεις. Rapaziada, tá correndo atrás do sonho de vocês, mano. Με τέτοια χιλιόμετρα σε δίθυση δεν προλαβαίνεις ούτε να σκεφτείς, μπρο. Pode parar não, rapaziada. Marcha, o cara entra e não olha pra porra, velho. Οκ. Μικρό το κακό. Τουλάχιστον δεν πέτυχε την κοπέλα στο παπί από πίσω. Τώρα δεν ξέρω αν είναι η κάμερα ή αν όντως πήγαινε με καμιά 70 εδώ πέρα, αλλά αφού δεν χτύπησε κανένα τρεφίλε, ξέρω εγώ όλα καλά. Δεν βγήκε από το τζιπ έξω άλλος καθόλου. Λοιπόν, έχω φύγει έτσι με τον ίδιο τρόπο στην Κατεχάκη, μπροστά από τους ορκωτούς λογιστές, για όσους ξέρουν την περιοχή. Έχω ανέβει πεζοδρόμιο να πιω μια τζούρα καφέ να ξυπνήσω, ανεβάζω δεξί πόδι στο πατάκι, ανεβάζω αριστερό πόδι στο πατάκι και ξεκινάω και γέρνω. Δεν είχα βάλει ποτέ το stand. Εκεί όμως το πεζοδρόμιο έχει κάγκελα στην άκρη, οπότε έχω βρεθεί παγιδευμένος τώρα, ο μισός σαν καρτούν κάτω από το μηχανάκι, ο μισός σφινωμένος στα κάγκελα, να προσπαθώ να μην μου χυθεί ο φρέντο και να μπορέσω κάπως να πιω μια τζούρα.
180 σε μία λωρίδα. It's cool. Yamaha είναι αυτό τώρα. Τι έγινε? Τι χτύπησε? Τι μου βάζεις μουσική, μωρέ, τι έγινε? Πώς έσπασε ρε μαλάκα η Καρίνα? Ρε μαλάκα, πού είναι το μηχανάκι? Γιατί λείπει το μισό? Τι λες ρε φίλε, τι έγινε εδώ? Πώς ξύλωσε όλα? Πλαστικά Yamaha, εγγύηση ποιότητας. Μέχρι τα 170, μετά σκορπάνε. Next bro. CF Moto 300 τώρα. Α, καλά. Ωραίος. Ωραίος. Ας ζητάει και τα αρέστα. Σινιάλο του λέει, σινιάλο, το flash. Δεν έβαλε, αυτό τον πείραξε, δεν έβαλε flash. Όχι ότι πήγαινε αυτός δεξιά-αριστερά και πήγε να πέσει πάνω στον άνθρωπο. Έχω κάμερα, μπράβο bro, έχεις κάμερα. Έχει κάμερα ο bro και γράφει, άρα αυτόματα έχει δίκιο, καταλάβες. Δηλαδή κάνεις, αυτή είναι η νέα γενιά από motovloggers γενικά, κάνουν ό,τι κάνουν, αλλά έχω κάμερα bro, έχω κάμερα. Και τι γράφει η κάμερα? Πάμε, next. Πού? Τι λες ρε μαλάκα? Πού κοιτάς ρε μπρο? Πού? Βάλ' το μία πάλι. Κοίτα πόση ώρα τον βλέπω ότι έρχεται. Πού κοιτάς ρε μπρο? Του ζητάει και συγγνώμη ο άνθρωπος. Μπρο, για κάμερα έχεις λεφτά να γράφεις να γίνεις influencer. Για μαθήματα οδήγησης όχι, έτσι. Ρε, δώστε ρε τα διπλώματα πίσω, ρε. Ρίπ. Ρο 6 είχαμε. Σταθερό στα μόνα στην ΤΣΕΟ βιλιό τους ο φίλος εδώ. Τουλάχιστον σηκώθηκε κατευθείαν. Τι ζημιά έχει? Εντάξει, όχι τραγικά. Το λάνταρε και πάνω στο χώμα τώρα με το γρασίδι. Τι είναι αυτό, ζητά 400 ή ζητά 650? Το κοντέρ τι λέει? Τι παίχτηκε ρε μαλάκα, πώς έπεσε? Περνάνε για από κάτω στενοφόρ, αφηρημάδα ρε. Φαντάζομαι να έχει και το κινητό ανοιχτό εκεί πέρα στο τιμόνι τώρα, να παίζει κανένα MP3 ή να βλέπει κανένα χάρτη. Γι' αυτό λέμε δεν βάζουμε βάσεις πάνω στα τιμόνια. Πού είναι εδώ? Συγχρονισμένα GS. Πού πάει αυτός? Flame on! Ναι, χάιδευε τη φωτιά φίλε. Χάιδευε τη φωτιά εσύ. Ο Ghost Rider μαλάκα, τι κάνει? Έτσι πάρ' το κινητό, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, το κινητό, όχι η μηχανή που καίγεται. Κάτσε, κοίτα το. Τι κάνει ρε μαλάκα? Κάθεται και το κοιτάει. Ρε τρέξε ρε μπρο ρε, πυροσβεστήρα ρε. Ρε μπες στο μαγαζί, πάρε ένα. Τρέχει και η βενζίνη από εκεί. Ρε τρέχα ρε. Α, καλά, άφησε και το κράνος κάτω. Θα έρθει να ψήσει marshmallows αυτός τώρα. Τόση ώρα απορώ γιατί εντωμεταξύ και ο τύπος έχει την πιο sweet home Alabama φάτσα ever. Πες το έτσι ρε. VFR 800, μηχανάρα. Αν και καίει τον πάτο του. Εντάξει μπρο, καθημερινότητα. Δεν χρειαζόταν αυτό τώρα. Τον απέφυγες. Δεν σε είδε ποτέ, δεν κοίταξε ποτέ. Έχει κι άλλο. Θα έρθει ο τύπος από πίσω τώρα. Α, καλά. 60 miles per hour. Θα σκοτώσεις κανένα του λέει, γιατί πας με 100 και ο τύπος casual κυκλοφορεί με ένα τσεκούρι στα χέρια και οριακά δεν τον πέτυχε δεύτερη φορά, ξέρω εγώ. Μούρκα! Make America great again! S1000 RAD μπροστά. Μηχανάρα.
παράδεκτη δεξιά στροφή, πολύ ανοιχτή. Έλα. Μπρο, γιατί τόσο ανοιχτά? Α, καλά, κομπλέ. Τις παίρνει τόσο πολύ ανοιχτά που είναι θέμα χρόνου να τον ξεπλύνει μία έξω ή να το χτυπήσει κάποιο αυτοκίνητο που περνάει. Πιο ανοιχτά. Μπράβο, ρε. Πάμε ντεσεό για το βραβείο από τα Βίλια τώρα, έλα. Κλείσε. Όχι ρε μπρο. Τραγικός. Κουλός. Τραγικός. Πού πάνε τα λεφτά, φίλε? Πού πάνε τα μηχανάκια, σε τι χέρια? Σε τι χέρια? Το χρέος. Θα ακούς αυτό? Μα αυτό το ρελαντί τώρα. Ο τύπος το κόσταρε. Καλά. Άσπαστο μοτέρ. Αυτό είναι Phaser Naked. Άσπαστο μοτέρ. Και είναι η χαρά του να έχει 600 ο τύπος τώρα, έτσι. Υπάρχει ένα γλυκό σημείο στη σούζα που το σηκώνεις και το κοστάρεις. Απλά πάει μόνο του. Πέφτουν οι στροφές, αφήνεις τον γκάζι και το μηχανάκι είναι εκεί. Και τσουλάει. Αυτό είναι απίστευτα δύσκολο. Ο τύπος είναι τρελό χέρι. Πάμε να δούμε για το υπόλοιπο γιατί είναι ωραίο. Πάμε. Segunda marcha, toma. Κοστάρι με κόφτες. Ωραίος ρε μάγκα. Αυτά για σήμερα. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε link για το Instagram, link για το email. Επικοινωνείτε μαζί μου οτιδήποτε για να χρειάζεστε ή αν έχετε κάποια πρόταση. Θα βρείτε link για donate όποιος θέλει να στηρίξει. Έχω ήδη 4 donate και ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά. Θα κάνω διαφορετικό βίντεο γι' αυτό. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Be safe και να περνάτε καλά.